Καλησπέρα παιδιά σε όλους, τι κάνετε και πώς είστε, είμαι ο Θετικός, a.k.a. Γιάννης Καραγιαννίδης. Χάρηκα πάρα πολύ για τις πρόσφατες εγγραφές που έχουν έρθει στο κανάλι. Θα ήθελα να σας πω ότι η σημερινή εκπομπή είναι ίσως από τις σημαντικότερες που έχουν γίνει ποτέ πάνω στο θέμα της χριστιανοσύνης, εντάξει, του χριστιανισμού, όχι πάνω στην Ορθοδοξία, οπότε μπορείτε να κοινοποιήσετε τη σημερινή εκπομπή ελεύθερα. Τώρα, όσοι με ξέρετε και συμπαθείτε φυσικά τις εκπομπές μου, κάντε like για να μπορέσει ο αλγόριθμος να σμπρώξει σε πιο πολλά άτομα τη σημερινή εκπομπή, αλλά και να ξέρει ότι ενδιαφέρεστε για τέτοιου είδους βίντεο. Τώρα, όσοι δεν έχετε για μένα καλή εικόνα, πιστέψτε με, στο τέλος της εκπομπής θα έχετε αλλάξει γνώμη και φυσικά αν δεν θέλετε να κάνετε τώρα like, δείτε ολόκληρη την εκπομπή σήμερα. Σας έχω πάρα πολλές εκπλήξεις και αποφασίστε στο τέλος αν θέλετε να κάνετε like ή όχι. Λοιπόν, σας έχω πει πάρα πολλές φορές ότι μέσα από αυτό το κανάλι λέμε ιστορικές αλήθειες. Επαναλαμβάνω, δεν τα βάζουμε με καμία θρησκεία, λέμε ιστορικές αλήθειες για να μπορέσει ο κόσμος να αποφασίσει αν θέλει να ακολουθήσει κάποιον δρόμο ή όχι, ή ακόμα και αν επιλέξει να τον ακολουθήσει, που είναι δικαίωμά του, πώς και με ποιον τρόπο θα το κάνει. Λοιπόν, η σημερινή δημοσκόπηση, όπως και ο τίτλος αυτής της εκπομπής, αναφέρεται στην Καθολική Εκκλησία και πιο συγκεκριμένα σε έναν μυστικό όρκο που δίνουν οι επίσκοποι όταν έχουν χειροτώνηση. Ωραία μέχρι εδώ. Ωραία. Έβαλα λοιπόν τη δημοσκόπηση αν γνωρίζετε τον μυστικό όρκο των επισκόπων της Καθολικής Εκκλησίας και το 97% απαντάει όχι. Ακούσατε το νούμερο. 97% απαντάει όχι. Όσοι έχετε συνδεθεί, ψηφίστε. Το ποσοστό από ό,τι βλέπω κυμαίνεται ανάμεσα στο 95% και 98%. Απίστευτο. Και να σας πω την αλήθεια, πώς να τον ξέρετε αυτόν τον όρκο πραγματικά, όταν πραγματικά είναι μυστικός. Τώρα, εγώ όταν τον διάβασα σήμερα σε ένα βιβλίο, έκατσα και τον έψαξα και στα ελληνικά και έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία να δείτε μέχρι το τέλος τι λέει και τι συμπέρασμα θα βγάλουμε και ποιες θα είναι οι δύο ερωτήσεις που θα σας θέσω προς το τέλος της εκπομπής. Ρητορικές θα είναι, για να μπορέσετε εσείς μόνοι σας να αποφασίσετε τι θα πράξετε. Όπως πάντα να γνωρίζετε, οι εκπομπές είναι ζωντανές. Ένας λόγος παραπάνω που αξίζει, πιστεύω, να τις κοινοποιήσετε, γιατί είναι αυθεντικές και δεν υπάρχει ούτε μοντάζ, ούτε υπονοούμενα, δεν υπάρχει ούτε υποκρισία, δεν υπάρχει τίποτα απολύτως. Είναι 100% ρεαλιστικές και αυθεντικές όλες μου οι εκπομπές. Λοιπόν, έκατσα λοιπόν και έψαξα. Μόλις τελείωσα την ανάγνωση και θα σας δείξω σε λίγο τον όρκο, στα ελληνικά. Δεν βρήκα τίποτα. Έψαξα στα αγγλικά. Δεν βρήκα τίποτα. Έψαξα μέχρι και στα λατινικά αυτόν τον όρκο, γράφοντας στα λατινικά τον λόγο, τον τρόπο βασικά με τον οποίο ξεκινάει αυτός ο όρκος. Δεν βρήκα τίποτα απολύτως. Τώρα θα μου πείτε, είναι πια τόσο μυστικός? Φαντάζομαι, όπως μου γράφει και ένας θεολόγος τώρα που έχει συνδεθεί, ο Εύβοια Smile, και ευχαριστώ για τα πολύ καλά του λόγια. Όπως μου γράφει λοιπόν και ο θεολόγος, πολλά πράγματα τα ξέρουμε, κάποια όμως πράγματα δεν τα ξέρουμε και τα μαθαίνουμε. Έτσι, ο άνθρωπος θεολογία έχει σπουδάσει. Τα λέω καλά? Λοιπόν, τώρα, τι λέει αυτός ο όρκος και για ποιο λόγο μου μπήκε εμένα τόσο πολύ στο μάτι? Σκεφτείτε ότι το βιβλίο που διαβάζω το έχω τελειώσει ήδη 2 φορές. Το έχω ξαναυπογραμμίσει, το έχω δίπλο υπογραμμίσει, βάζω σως παντού, υπογραμμίζω παντού και όπως θα δείτε
στη φωτογραφία που θα ανεβάσω σε λίγο και σε αυτή τη φωτογραφία έχω υπογραμμίσει. Γιατί υπογραμμίζω συνεχώς ξανά και ξανά αυτά τα οποία διαβάζω, γιατί πολλές φορές τα διαβάζω και στην δεύτερη και στην τρίτη ανάγνωση συνειδητοποιώ τι έχει γίνει. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, όσοι έχετε υποτιμήσει τη σημερινή εκπομπή, κακώς την έχετε υποτιμήσει, γιατί για μένα προσωπικά, σαν Γιάννης, είναι ίσως η σημαντικότερη από τις σημαντικότερες που έχω κάνει, και αυτή που έρχεται σε λίγο καιρό, αυτή που έπεται μετά από τη σημερινή, είναι προάγγελος και προήμιό της. Λοιπόν, δεν θέλω να πω παραπάνω, ήδη σας είπα πάρα πολλά. Πάμε να δούμε σιγά σιγά, να διαβάσουμε μαζί αυτόν τον μυστικό όρκο και για ποιο λόγο αξίζει και να τον αναλύσουμε, και φυσικά, όπως σας είπα στην αρχή, να τον κοινοποιήσετε για να μπορέσουν να μας απαντήσουν μέχρι και οι δικοί μας, οι Ορθόδοξοι, οι ιερωμένοι και οι κληρικοί, τι ρόλο βαράει τελικά το Βατικανό. Εντάξει, τι ρόλο βαράει το Βατικανό. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, αυτός είναι ο όρκος. Δεν θα σας πω από ποιο βιβλίο είναι. Όσοι με ξέρετε, ξέρετε πάρα πολύ καλά τι διαβάζω, γιατί πολύ απλά έχω πει και σε προηγούμενες εκπομπές. Για ποιον λόγο όμως εγώ δεν θέλω να πω τον τίτλο? Για να καθίσετε να ψάξετε μόνοι σας. Γιατί όταν σας τα δίνουν έτοιμα δεν ψάχνετε και δεν το εκτιμάτε. Άρα λοιπόν καθίστε και ψάξτε μόνοι σας. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι ο όρκος. Είναι αυτός στα λατινικά, δεξιά στα ελληνικά και συνεχίζει από πίσω. Θέλω να σας τον διαβάσω πάρα πολύ αργά, όχι για να κερδίσω χρόνο, να σκεφτώ, τα έχω σκεφτεί ήδη όλα. Θέλω να σας τον διαβάσω πάρα πολύ αργά. Γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία πώς ξεκινάει, με ποια σειρά μιλάει, δώστε βάση, με ποια σειρά μιλάει και τι ακριβώς λέει ή τι ακριβώς γράφει. Πάμε να τον δούμε σιγά σιγά, και όπως σας είπα στην αρχή, σας έχω στο τέλος δύο ερωτησούλες που είναι πάρα πολύ κρίσιμες για να καταλάβουμε επιτέλους τι σκοπό έχω και τι ρόλο βαράει και η θετική ντοπαμίνη, και εδώ και 1,5 χρόνο ασχολούμαστε με την ιστορικότητα του χριστιανισμού. Επαναλαμβάνω, ποιος ο λόγος? Θα το μάθετε και σήμερα. Όσοι δεν έχετε δει τα άλλα μου τα βίντεο, πρέπει να τα παρακολουθήσετε οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε. Γιατί αλλιώς δεν θα βγάλετε άκρη και δεν θα ξετυλιχτεί το κουβάρι. Λοιπόν, πάμε. Εγώ, ο εκλεγόμενος από την Εκκλησία, από τώρα και πάντοτε, θα είμαι πιστός και υπάκουος στον Πανάγιο Απόστολο Πέτρο, στην Αγία Ρωμαϊκή Εκκλησία, στον Άγιο Πατέρα ημών Πάπα και στους νομίμους διαδόχους του. Τελεία. Δεν θα συμβάλλω ούτε με συμβουλή, ούτε με συγκατάθεση, ούτε με δράση σε συνωμοσία για την αφαίρεση της ζωής του με κεφαλαία, μέλους του σώματος του με κεφαλαία, ούτε θα ασκήσω οποιαδήποτε κακή μεταχείριση εναντίον του. Όσο για το μυστικό που ίσως το μεγαλώνω λίγο
και σε εσάς ίσως. Εδώ. Μου εμπιστευτεί είτε ο ίδιος είτε η ιεροπρέσβης του, γραπτός ή προφορικός, δεν θα το αποκαλύψω σε κανέναν προς ζημίαν του. Πάλι με κεφαλαίο το του. Θα τον βοηθήσω εναντίον πάντων και με όλες μου τις δυνάμεις να διατηρήσει και να υπερασπίσει την έδρα της Ρώμης και τα Άγια δικαιώματα του Άγιου Πέτρου. Θα περιβάλλω με τιμή τον λεγκάτο, παρένθεση αποστολικό ιεροπρέσβη. Έχει αλλάξει η εικόνα, Οκ, εδώ. Να το ξαναδείτε όλοι. Λοιπόν, θα περιβάλλω με τιμή τον λεγκάτο, παρένθεση αποστολικό ιεροπρέσβη. Το βλέπετε όλοι. Του αποστολικού θρόνου κατά τις περιοδίες του και θα τον βοηθήσω σε όλες τις ανάγκες του. Λοιπόν, αυτός είναι ο όρκος των καθολικών. Ωραία. Λοιπόν, αυτός είναι ο όρκος των καθολικών. Επειδή βλέπω ότι και εσείς έχετε μείνει άναυδοι στα σχόλια και δεν έχετε σχολιάσει ακόμα, προφανώς δεν έχετε πιάσει αυτό που ήθελα να πω και το καταλαβαίνω από τα σχόλιά σας. Λοιπόν, αφήστε με να σας βοηθήσω εγώ. Η πρώτη παράγραφος είναι ίσως η σημαντικότερη που μου μπήκε κατευθείαν στο μάτι και μου κάτσε εδώ. Μου κάτσε εδώ κατευθείαν. Γιατί είμαι γάτα και τα βλέπω. Και λέω κάτι δεν πάει καλά εδώ. Κάτι δεν μας λέει καλά εδώ. Πάμε να δούμε τι λέει. Το λέω λίγο πιο γρήγορα τώρα γιατί το διάβασα πριν. Εγώ ο εκλεγόμενος από την Εκκλησία από τώρα και πάντοτε βέβαια θα είμαι πιστός υπάκουος στον Πανάγιο Απόστολο Πέτρο. Πρώτη παρατήρηση. Ξεκινάει με τον Πέτρο. Ξεκινάει με τον Πέτρο. Δεν ξεκινάει ούτε με τον Θεό, ούτε με τον Ιησού, ούτε με τη Μαρία, την Παναγία. Κανέναν από αυτούς. Ξεκινάει με τον Πέτρο. Ποιος είναι ο Πέτρος που έχει τόσο μεγάλη σημασία να προσπεράσει όλους τους υπόλοιπους? Πρώτη ερώτηση. Στην Αγία Ρωμαϊκή Εκκλησία, αλίμονο, φου Ρώμη, διαβάζουμε μετά από μια χρονολογία και έπειτα. Στον Άγιο Πατέρα ημών Πάπα. Προσέξτε τώρα, και στους νομίμους διαδόχους του. Λοιπόν, ας κάνουμε σήμερα λίγα μαθήματα θεολογίας. Μικρά, πολύ μικρά. Δεν θα σας κουράσω καθόλου. Τι παρατηρείτε λοιπόν εδώ? Τι παρατηρείτε εδώ πέρα? Λοιπόν, από αυτόν τον όρκο ο Ιησούς δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει ο Ιησούς, δεν υπάρχει η μητέρα του, δεν υπάρχει ο Θεός. Από όσο διάβασα δεν υπάρχει και Άγιο Πνεύμα. Έτσι, δεν υπάρχει Άγιο Πνεύμα. Λοιπόν, θα μου πείτε είναι ένας όρκος καθολικός και το προφανώς έχουν ορκιστεί σε αυτά που λες θετικέ αλλού. Μπορεί να είναι και έτσι όπως το λέτε, μπορεί όμως και να μην είναι έτσι.
Γιατί είναι ο όρκος, διαβάζουμε λίγο πάνω, όρκος του καθολικού επισκόπου που απαγγέλλεται την ημέρα της χειροτώνησής του. Εδώ γίνεται μνήα για το μυστικό της Εκκλησίας στον ελληνικό. Θα σας πω εγώ ποιο είναι το μυστικό της Εκκλησίας. Το έχουμε πει και σε προηγούμενα επεισόδια. Απόσπασμα από το βιβλίο «Χρήσμα του Επισκόπου κατά το Ρωμαϊκό Ποντιφικάτο» με σημειώσεις ούτω καθεξής. Λοιπόν, καταλαβαίνετε τι συμβαίνει. Αυτοί οι άνθρωποι, τουλάχιστον οι Ορθόδοξοι, έτσι, έχουν τον Θεό, το Άγιο Πνεύμα, με την όποια συσχέτιση έχει στον τριαδικό Θεό με τον Ιησού. Ωραία. Έχουν δώσει ευτυχώς πλέον οι Έλληνες μεγάλο ρόλο και στη γυναίκα χάριν της Παναγίας, κάτι που δεν έχουν κάνει κάποιοι άλλοι, εν πάση περιπτώσει. Ο Ιωσήφ βέβαια έχει εξοβελιστεί εντελώς. Δεν μπόρεσα ποτέ μου να καταλάβω για ποιο λόγο ο Ιωσήφ εξαφανίστηκε πλήρως από τον καμβά. Δεν υπάρχει πουθενά. Έχει αδικηθεί πάρα πολύ και από τους μεν και από τους δε ο Ιωσήφ. Πάρα πολύ. Εν πάση περιπτώσει. Μετά υπάρχουν οι Άγιοι, υπάρχουν φυσικά οι Αρχάγγελοι, αυτά όλα τα ξέρετε οι Ορθόδοξοι. Εδώ όμως βλέπουμε ότι οι Δυτικοί είναι πάρα πολύ παράξενοι. Πάρα πολύ παράξενοι και πολύ περίεργοι και δεν μας τα λένε καθόλου καλά. Καθόλου καλά. Γιατί στον όρκο αυτόν βάζουν πρώτο τον Πέτρο, ούτε καν τον Πάπα. Απίστευτο. Ούτε καν τον Πάπα, που ο Πάπας υποτίθεται ότι έχει και αλάθητο. Ενώ ο Πέτρος δεν έχει αλάθητο, δεν είχε αλάθητο, ήταν μαθητής και απόστολος. Υποτίθεται του Ιησού. Κάνω λάθος? Δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, ο Πέτρος επίσης ξέρουμε, έτσι, ότι είχε προδώσει υποτίθεται 3 φορές τον Ιησού. Λοιπόν, μέχρι να λαλήσουμε την όσο, έτσι, αν μπορώ καλά να θυμηθώ. Λοιπόν, άρα δεν έχει αλάθητο ο Πέτρος. Ο Πάπας όμως που έχει έρχεται τρίτος. Πρώτος είναι ο Πέτρος, το νου σας, μετά είναι η Αγία Ρωμαϊκή Εκκλησία και μετά είναι ο Άγιος Πατέρας ημών, Πάπας και η νόμιμη διάδοχή του. Τώρα, θυμάστε που σας διάβαζα μετά και έλεγε του με κεφαλαία. Δηλαδή, για την αφαίρεση της ζωής του μέλους του σώματός του, ούτε θα ασκήσω οποιαδήποτε κακή μεταχείριση εναντίον του. Όταν σας το διάβαζα αυτό, το εδάφιο, φαντάζομαι ότι όλοι λίγο πολύ πιστεύατε ότι αναφέρεται είτε στο Θεό του είτε στον Ιησού του, δηλαδή με κεφαλαία, έτσι. Εδώ όμως προκύπτει, αν πάρουμε όμορφα και ωραία το κείμενο και βάσει λογικού συνειρμού, μιας και ο τελευταίος αναφερόμενος στο πάνω εδάφιο είναι ο Πάπας, ότι αυτοί ενδιαφέρονται για τον Πάπα. Αυτά που λέει δεν θα συμβάλλουν ούτε με συμβολή, ούτε με συγκατάθεση, ούτε με δράση σε συνωμοσία για την αφαίρεση της ζωής του. Είναι για τον Πάπα. Δεν έχει να κάνει με το σώμα της Εκκλησίας. Με το σώμα του Ιησού, δηλαδή σαν Εκκλησία, σαν σύνολο, σαν οντότητα. Έχει να κάνει με τον Πάπα. Και θα ήθελα πάρα πολύ, αν υπήρχε κάποιος καθολικός, ο οποίος τώρα αυτή τη στιγμή είναι συνδεδεμένος, να μας το έλεγε. Το γράφετε κι εσείς. Το του είναι στον Πάπα, μου γράφει ο Εύη Σμαήλ, που μου είπε ότι έχει τελειώσει θεολογία. Και όλοι οι υπόλοιποι που μου γράφουν τώρα στο live chat, στην ζωντανή συζήτηση, επίσης μου γράφουν ακριβώς το ίδιο, ότι πρόκειται δηλαδή για αυτό το πράγμα. Λοιπόν, μου γράφει η Γιούλια, ο Πέτρος έκανε τη Δυτική Εκκλησία γι' αυτό. Αυτό είναι ψέμα. Εκεί ήθελα να καταλήξω, στο σχόλιο που μου έγραψε η Γιούλια. Εγώ θα σας αποδείξω σε επόμενα βίντεο, γι' αυτό και ήθελα να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. 2 φορές τον αναφέρει τον Πέτρο. 2. Ο όρκος αυτός τον αναφέρει 2 φορές. Μία εδώ πρώτο όπως βλέπετε και μία, πάμε λίγο πίσω, στην δεύτερη παράγραφο, στο τελευταίο εδάφιο που γράφει την έδρα της Ρώμης και τα Άγια δικαιώματα του Άγιου Πέτρου.
Λοιπόν, το βλέπετε, 2 φορές αναφέρει τον Πέτρο, γιατί υποτίθεται ότι ο Πέτρος, προσέξτε τι λέω, υποτίθεται ότι ίδρυσε την εκκλησία της Ρώμης. Λοιπόν, ότι και καλά πήγε εκεί και στη Σικελία και στη Ρώμη και χειροτώνησε εκεί τους πρώτους επισκόπους. Ωραία μέχρι εδώ. Ωραία μέχρι εδώ. Εγώ όμως θα σας αποδείξω σε επόμενα επεισόδια, γι' αυτό εγγραφή, καμπανάκι στο κανάλι. Λοιπόν, θα σας αποδείξω σε επόμενα επεισόδια ότι ο Πέτρος αποκλείεται να τα έκανε όλα αυτά εκείνη την εποχή. Αποκλείεται να τα έκανε. Τώρα δεν έχω τελειώσει, ίσα ίσα. Τώρα μπαίνουμε στο κυριότερο μέρος της σημερινής εκπομπής και όπως σας είπα και πριν, αξίζει για αυτές τις 2 ερωτήσεις που θα σας κάνω τώρα να το κοινοποιήσετε, να δω τι θα μας απαντήσουν μερικοί. Πρώτη ερώτηση. Ποιος ήταν ο Πέτρος? Ποιος ήταν στα αλήθεια, στην πραγματικότητα, ο Πέτρος Σίμωνας, ο Κεφά, ο Μπαρ Τζόνα? Ποιος ήτανε? Θα έρθει και η σειρά του. Λοιπόν, έννοιά σας. Και η δεύτερη ερώτηση, η οποία θα προκαλέσει απανωτά εγκεφαλικά, και σας το είχα πει ότι το καλύτερο σας το έχω για το τέλος σήμερα, και συγχαρητήρια σε όσους μπόρεσαν και με άντεξαν λοιπόν μέχρι τώρα, να είστε καλά παιδιά. Λοιπόν, το δεύτερο ερώτημα, το οποίο θα σας αφήσει άφωνους, όπως με άφησε και εμένα όταν το πρωτοδιάβασα. Δεν είμαι κανένας παντογνώστης, έτσι. Λοιπόν, δεύτερη ερώτηση. Γνωρίζατε ότι στην Αποκάλυψη του Ιωάννη, ο Ιωάννης, ο υποτιθέμενος Ιωάννης, το νου σας, έχουμε και εδώ πάρα πολλά να πούμε στο μέλλον. Αυτός ο υποτιθέμενος Ιωάννης για κάποιον λόγο αγνοεί παντελώς τον Άγιο και Απόστολο Πέτρο. Τι γίνεται, τι έγινε, γιατί τον αγνοεί? Επίσης ξέρατε ότι αγνοεί και τον Άγιο και Απόστολο Παύλο, Πέτρου και Παύλου. Τους αγνοεί. Δεν ξέρει ποιοι είναι. Δεν αναφέρει για αυτούς τίποτα η Αποκάλυψη του Ιωάννη, που υποτίθεται γράφτηκε αργότερα από τα πρώτα Ευαγγέλια, στην Πάτμο, όπου ήταν εκεί εξόριστος ο Ιωάννης. Λοιπόν, τι παίζει λοιπόν? Για ποιο λόγο τα αγνοεί όλα αυτά τα γεγονότα? Θα σας αφήσω σήμερα με την απορία. Δεν θα σας τα απαντήσω όλα σήμερα. Εγώ το μόνο που θέλω είναι να σκεφτείτε αυτές τις 2 ερωτήσεις που σας έθεσα με το κλείσιμο της σημερινής εκπομπής και να καθίσετε να κάνετε πάρα πολύ καλό ψάξιμο. Δηλαδή, ποιος ήταν αυτός ο Πέτρος, ποιος ήτανε και γιατί έδωσαν τόσο μεγάλη βαρύτητα σε αυτόν οι Ρωμαίοι. Έχει άλλα από πίσω, άλλα πολλά από πίσω, τα οποία θα τα καταλάβετε όταν θα έρθει η στιγμή να πιάσουμε τον Πέτρο, και γιατί τον αγνοεί ο Ιωάννης και τον Πέτρο και τον Παύλο, και αυτόν θα τον πιάσουμε στο μέλλον. Αυτά λοιπόν είναι 2 επιχειρήματα, 2 ερωτήματα παύλα επιχειρήματα, γιατί ρωτώντας πας στην πόλη, λοιπόν, τα οποία θα έπρεπε όλοι να τα καταγράψουν, να τα ψάξουν, να τα σκεφτούν, να τα συζητήσουν με τους φίλους τους και φυσικά να τα αναλύσουν.
θα δείτε ότι φτάνουμε σε αδιέξοδο. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Τώρα λοιπόν, όσοι δεν με χωνεύετε που λέω ιστορικές αλήθειες, τώρα εφόσον τελείωσε η εκπομπή, κάντε αν θέλετε like ή dislike, αυτό είναι δικό σας δικαίωμα. Εγώ νομίζω ότι η σημερινή εκπομπή πρόσφερε πάρα πολύ γνώση. Μέχρι στιγμής έχουν ψηφίσει 209 άτομα. 93% από αυτούς δεν γνώριζε τον μυστικό όρκο των επισκόπων της Καθολικής Εκκλησίας και τον έμαθε σήμερα από το κανάλι της θετικής ντοπαμίνης. Λοιπόν, συνεχίστε να παρακολουθείτε και άλλα βιντεάκια που θα σας πετάξει σε λίγο ο αλγόριθμος, παιδιά, του YouTube. Like φυσικά στη σημερινή εκπομπή και φυσικά κοινοποιήστε το σε όσο το δυνατόν πιο πολλά άτομα και κυρίως σε δικούς μας Ορθόδοξους. Να δούμε τι έχουν να πούν αυτοί για τα πνευματικά ξαδέρφια της Ρώμης, τα οποία δεν μας τα λένε καθόλου καλά. Αυτά από μένα. Να είστε όλοι καλά. Καλή ξεκούραση. Καλή νύχτα.